Εσύ θα μου το πεις. Λοιπόν, αφού τα ζούψουμε στην τσιπουριά, τα βάλουμε στη σακούλα. Στη σακούλα μέσα τα δένουμε καλά. Το ζάχαρο που υπάρχει μέσα από τα σταφύλια γίνεται ινόπνευμα. Μετά από 40 μέρες βέβαια. Μετά από 40 μέρες βάλουμε τα τσίπορα αυτά μέσα στο καζάνι και νερό μέσα βέβαια. Και το κλείνουμε καλά. Αεροστεγός. Όταν βράσει το καζάνι, είναι μέσα υδρατμοί από το νερό και η ατμή από το ινόπνευμα. Η ατμή από το ινόπνευμα είναι πιο ελαφρύ και πάνε πάνω στο πάνω μέρος του καζανιού. Να πάει στην κατσούλα του. Προσπαθούν λοιπόν να βγουν έξω. Εφόσον πρέπει να βγουν έξω, περνάνε μέσα από τον αποσταχτήρα. Ο αποσταχτήρας μέσα έχει νερό και ψύχονται οι υδρατμοί και υγροποιούνται και βγαίνει το ρακί, το οποίο είναι ανακατωμένο με υδρατμούς και ατμούς. Πώς να τις πούμε το ενόπνευμα σε υγροποιείται. Γι' αυτό είναι ατμός, είναι αέραστο, όπως είναι ο ατμός είναι το ρακί. Γι' αυτό δεν πρέπει να καπνίζει και ο λουλάς. Όχι ο άλλος λουλάς, τούτο. Τώρα κατάλαβες. Μέρα παίρνει πολύ μπουκωμένο. Κάτι ξέρεις να πάρεις το μεζέ στον εκλετό. Τον έχεις από το μάγκανο εδώ. Μάγκανο στο μουσείο, ωραία. Έχουμε και μάγκανο, έχεις δει αλέκα μάγκανο. Εγώ το είχε η μάνα μου κάποτε, που μου κάνει το λινάρι. Είχαν εδώ αλλά έφυγε. Έκανε ποδάρια και έφυγε. Θα το πάει στο μουσείο. Τώρα που βγαίνει βίντεο, γιατί λέτε διάφορα. Πες και το γιατί. Δεν πρέπει κανεί. Δεν είναι. Υπάρχει ένα πολύ πρόστιμο για τους παραγωγούς της ενεργειακής αυτής. Σήμερα πρώτη η εθελοντική ομάδα του Ιερίας Πασχικής καταλάβατε δηλαδή κινδυνεύαμε πρόστιμο 5.000 ευρώ, 10.000 ευρώ, 20.000 ευρώ. Καταλάβατε ανάλογα στο που κόβανε. Ήταν περίπου ο Βόλβος στηρίζεται σε αυτόν τον νόμο που όντως δηλαδή η παραγωγή και ήταν Είχε του Λαζαρέτη. Ξεκινάει το πρόστιμο και φτάνει ως 5.000. Φανταστείτε τώρα να απαιτεί 5.000 ευρώ σε έναν μικρό παραγωγό. Είναι πολύ μεγάλο. Για τα τοπικά πιάτα εδώ.